αρχίσει. Πάμε ρε, το έχουμε. Ο Ίκαρος γιατί έχει καπελάκι? Μπανάνα. Έλα ρε, πάμε. Το έχω βάλει στα τελευταία μου βιντεάκια να ακούγεται κιόλας ότι μιλάω. Ρε, δεν μπορώ να μιλάω με το ξέφι, δεν έχει σταθερό. Μαμά, το φέρω το κινητό. Άτσε, με πάρε λίγο από το κλείνεις λίγο θα στο σε 2 λεπτά σε παίρνω και κλείσε. Οκ. Show. Τι κάνουμε εδώ? Τι είναι σοκ? Έλα. Φύγε από εδώ, με ενοχλείς. Ρε, δεν έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι. Δεν το έχεις ξαναπαίξει, είναι ωραίο, θα δεις. Τέλος πάντων. Φύγε από εδώ, με ενοχλείς, κάνω δουλειά. Εσύ με ενοχλείς! Ρε, σκάστε. Εσύ σκάσε, Χριστόφορ, και κλείστο. Δεν σε... Πού είσαι? Trading post. Είμαι στο trading post. Α, σε βλέπω. Ναι. Το πάτησα. Ρε, τελειώνεται. Πρέπει να αρχίσουμε. Έρχομαι. Να με οδηγάω εγώ. Καλά. Τελειώνεται ρε. Εγώ θα έχω το φτιάρι μου. Ελάτε. Καλά, θα πάω μόνος. Ζεις, απλά τον κάνεις μπλοκ. Ρε, τελειώνεται.
Χριστόφορε, μπορούμε να παίξουμε και μαζί το παιχνίδι. Ναι, μετά. Ακούσεις. Ακούσεστε. Ρε, τελειώνεται. Εδώ και 5 λεπτά δεν έχουμε κάνει τίποτα. Προς όλοι οι επιβάτες να εισέρθουνε. Μη με βάρας, μη να... Ναι. Φέρ' το. Drag. Το πήρα. Μπανάνα. Πάμε. Εγώ θα είμαι κοντά στη φωτιά. Εγώ θα κοιτάω πίσω. Ω, ξεκινάμε. Ρε παιδιά, νύχτωσε. Άρε ζήσει. Εμείς έξω στο κρύο. Δεν βλέπω. Ρε, έχεις τόση ώρα φακό και δεν μιλάς. Γκάζωσέ το ρε Στέλιο. Στοπ ρε. Ακολουθάω το ζήσει. Δεν φέρνει. Έλα εδώ. Πα. Αου. Με βάρεσε. Χριστόφορε, δουλεύω και με ενοχλείς. Είδα το αθόρυβο ή κλείστο. Μ' άκουσες? Ναι. Ναι, με ενοχλείς. Να το ξαναπώ. Δεν ακούς? Πήρε. Ρε μάμα, μιλάνε. Τι να το χαπηλώσει. Ρε Ίκαρε, τελείωνε. Κοίτα ρε, να μου πεθάνει δεν θα χρησιμοποιήσουμε bandage, πρόβλημά του. Στέλιο, είμαστε οι μόνοι έξυπνοι. Μένουμε εδώ. Άντε ρε μια ώρα, ξημέρωσε. Άου. Είμαι πάνω στο Στέλιο. Προχώρα Στέλιο. Wow, τα στρουφάτια. Έλα Στέλιο, προχώρα. Ζήσει, κοίτα λίγο από πίσω. Περίμενα να σε καβαλήσω. Τι? Α. Τελείωσε το στάμινά μου. Το ψήρισε. Έλα εδώ.
Είσαι. Ο Ίκαρος μ' αρέσει που το έπαιζε ψευτόμαγκας. Τώρα έχει το πιο λίγο στάμινα. Πούλα το. Πούλα το. Πούλα το. Τι είναι αυτό. Έκατσα. Αυτό είναι για... Αυτό γιατί είναι εδώ. Θέλω κι εγώ να ανεβώ. Τσαφ, το τρένο περνά. Τσαφ. Σταμάτα ρε μικρή. Σταμάτα. Πού να πάμε. Πάμε. Είστε έτοιμοι. Φύγαμε. Πάμε. Σε πόση ώρα θα είσαι εδώ? Γιατί μισή ώρα, πού γυρίζεις, μπορείς να μου πεις? Από το Εγάλο εδώ θέλω να τελειώνω, να στείλω τη γαμημένη ταυτότητά σου. Έχεις κάπου αντιγραφό? Πού είναι το αυτό που έχει τα τσάγια? Έχει κάτι Έχεις εκεί αντίγραφο καλύτερο. ταυτότητας? Έλα γρήγορα, Αντρέα, θέλω να τελειώνω να βάλω τα παιδιά για ύπνο. Αύριο ξυπνάω ξέρω το πρωί. Σε 40 λεπτά. Άντε, μαλακίες όλη την ώρα. Εγώ. Βαρέλικτε. Γιατί. Πού τα χωράτε αυτά. Το φαναράκι σου ζήσει. Έχει κάνει καβάτζο, ζήσεις. Στο. Γκάζωσέ το. Είναι λύκος. Πόλη. Πόλη. Πέσε.
Πάμε. Ένα ζόμπι. Ζόμπια. Στέλιο, κάζωσέ το. Ρίτσιζε κάτι. Πάρε κανένα πλάτη. Στο φορέλι. Αυτή η απορροτήριο όλο βαράει. Αυτό το πράγμα απορροτήριο όλο βαράει. Ελπίζεται τώρα να φρετά. Короче, были хабарь. Песаны. И я позичу. Хазёшь.